Τι ακριβώς συμβαίνει κύριε Δημαρχία, πέστε μας. Είμαστε από τις 7 η ώρα, 7.30 ώρα εδώ, και θα διαρρεγγυνηθεί σε 8 και 20. Μας ενημέρωσαν να μας δώσουν νεότερες πληροφορίες στις 9. Στις 9 μας έδωσαν άλλη πληροφορία να πάει στις 10. Μετά μας τώρα μας έχουν πάει στις 11. Μας κοροϊδεύουν και δεν μας λένε επιτέλους μια ώρα, ούτως ώστε να μην είμαστε εγκλωβισμένοι. Να πάμε κάπου να καθίσουμε και να μας κοροϊδεύουν μία ώρα. Τώρα περιμένουμε πάει στις 11 να μας πούνε. Στην ουσία είστε εγκλωβισμένοι, παύλα όμοιροι, θα έλεγα, δεν μπορείτε να φύγετε. Ακριβώς. Τουλάχιστον μας έλεγαν από τις 8, γιατί είπαμε τόσο βλάβη το αεροπλάνο. Να μας πούν πότε τη φτιάξουνε και δεν έλεγαν θα ταξιδέψουν. Τι να μας πούν. Όταν ταξιδέψουν για 2 ώρες ή 3 ώρες. Δεν καταλαβαίνω. Μπορεί αυτά συμβαίνουν. Αν δεν μπορούμε να προλαβαίνουμε μία ώρα να έχουν, γιατί υπάρχουν άρρωστοι άνθρωποι, εγχειρισμένοι, είναι και σε οποίους ενδιαφέρουσα κατάσταση. Είναι μια σειρά πάρα Κύριε Δήμαρχε, αν δεν κάνω λάθος με το αεροπλάνο που ταξιδεύουν πολλοί άνθρωποι της αυτοδιοίκησης, βουλευτές. Τι σημασία έχει. Πριν απ' όλα είναι ο κόσμος. Δεν κατέβει ο βουλευτής, είναι και δήμαρχοι, αλλά πριν απ' όλα είναι ο κόσμος όμως πέντε. Τι σημασία έχει, αν είσαι δήμαρχος, αν είσαι βουλευτής. Αυτός κόσμος είναι, ο μόνος κοσμάκης είναι. Δηλαδή, που είναι χειρουργημένοι, που είναι ταλαιπωρημένοι, αυτό έχει σημασία. Το άλλο εντάξει, άμα είναι άλλος καιρός, μπορεί να περιμένει. Είναι λίγο πριν τις 11 και δεν έχετε νεότερη ανακοίνωση, δεν ξέρετε τελικά τα... Ευχαριστώ πολύ, εύχομαι να βρεθεί λύση και να ταξιδέψετε κύριε Δημαρχέ. Ναι, γιατί κοίταξε, άμα λέμε βουλευτές, άμα λέμε δήμαρχοι, άμα λέμε υπουργοί, τι κάνει, δεν κατάλαβα ο κόσμος, δεν μετράει. Αυτός έχουμε το υπόλοιπο